Το παιχνίδι του καλαμαριού, η σειρά φαινόμενο που έχει καθυλώσει ολόκληρο τον πλανήτη, βασίζεται εξ ολοκλήρου σε ένα οικονομικό παράδοξο. Πάμε να δούμε. Αυτό το βίντεο δεν περιέχει spoilers. Αν δεν έχεις δει ακόμη τη σειρά, ό,τι πούμε εδώ δεν θα φανερώσει τίποτα για την εξέλιξή της. Το παιχνίδι του καλαμαριού περιστρέφεται γύρω από τη συμμετοχή κάποιων ιδιαίτερων χαρακτήρων καθημερινών ανθρώπων από την Νότια Κορέα σε μια σειρά απλών παιχνιδιών όπου οι νικητές κερδίζουν ένα μυθικό χρηματικό ποσό ενώ οι τιμένοι χάνουν τη ζωή τους. Οι αποφάσεις των παιχτών να συμμετάσχουν στο παιχνίδι είναι εντελώς οικειοθελείς, παρόλα αυτά σε πολλές περιπτώσεις τείνουν να πηγαίνουν κόντρα στην κοινή λογική για πολύ ενδιαφέροντες όμως λόγους και ακριβώς εκεί βρίσκεται η μαγεία της σειράς. Στο να βλέπεις αρχικά τους χαρακτήρες να κάνουν κάτι παράδοξο, αλλά μετά ο σκηνοθέτης να σε βάσει στη δική τους οπτική και τότε να καταλαβαίνεις τι πραγματικά συνέβη, κάθε φορά οδηγώντας σε μια αντίδραση «Α, μάλιστα». Το παράδοξο του καλαμαριού για το οποίο θα μιλήσουμε είναι βαθιά καλωδιωμένο στον εγκέφαλο όλων μας. Τόσο που το μυαλό μας προσπαθεί να το αποφύγει κάθε φορά που χρειάζεται να πάρουμε κάποια απόφαση. Το βιώνουμε εντελώς διαισθητικά όμως, χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Σήμερα θα δούμε πως δεν είναι καθόλου δύσκολο να το κατανοήσουμε, ξεκλειδώνοντας το μυστήριο του πως ένας νοήμων οργανισμός λαμβάνει αποφάσεις κάτω από συνθήκες αβεβαιότητας. Σχεδόν όλες οι ανθρώπινες αποφάσεις, από το τι θα φάμε το βράδυ μέχρι τι καριέρα θα ακολουθήσουμε, χαρακτηρίζονται από αβεβαιότητα γιατί έχουν να κάνουν με μελλοντικά συμβάντα, τα οποία σε κάποιο βαθμό επηρεάζονται από την τυχαιότητα. Όπως είναι φυσικό, η αβεβαιότητα συνεπάγεται κίνδυνο και γι' αυτό η ίδια η εξελικτική διαδικασία έχει προγραμματίσει σχεδόν όλες τις ανώτερες μορφές ζωής να φοβούνται την αβεβαιότητα και να την αποφεύγουν. Ειδικά στον άνθρωπο, ο φόβος του για το ρίσκο έπαιξε καθοριστικό ρόλο στο να καταφέρει να επιβιώσει ως είδος μέσα στους αιώνες. Το θέμα όμως είναι ότι τα πάντα γύρω μας ενέχουν κάποια αβεβαιότητα. Αν εμείς γενικά την απεχθανόμαστε, τότε λογικά δεν θα έπρεπε να κάναμε απολύτως τίποτα. Οι άνθρωποι όμως παίρνουν ρίσκα πάρα πολύ συχνά και μάλιστα κάποιες φορές επιλέγουν την αβεβαιότητα έναντι μιας πιο σίγουρης λύσης. Τι ακριβώς συμβαίνει λοιπόν? Μας αρέσει ή δεν μας αρέσει το ρίσκο? Η απάντηση βρίσκεται στο πώς το μυαλό μας ποσοτικοποιεί το κάθε ρίσκο, ώστε να κρίνει αν αξίζει να το ανεχτεί ή όχι. Ας δούμε λοιπόν τον τρόπο που η νοημοσύνη μας εκτιμά τα ρίσκα με ένα πολύ απλό τεστ που οι οικονομολόγοι χρησιμοποιούμε για να διαγνώσουμε σε ποιο προφίλ ρίσκου ανήκει το κάθε άτομο. Πριν συνεχίσω, άκου και κάτι άλλο. Μπορεί να θεωρείς πως δεν ξέρεις τίποτε απολύτως για διαχείριση ρίσκου και ειλικρινά δεν έχει καμία σημασία. Ο εγκέφαλός σου ξέρει και μάλιστα νιώθει πολύ άνετα να τη χρησιμοποιεί ακόμα και όταν εσύ κοιμάσαι. Πάμε στο τεστ λοιπόν και προσπάθησε να συμμετέχεις όσο πιο ενεργά μπορείς στην απλή νοητική άσκηση που ακολουθεί. Παίρνεις μέρος σε ένα παιχνίδι όπου έχεις δύο επιλογές. Η επιλογή Α είναι να στρίψεις ένα κέρμα. Αν αυτό κάτσει γράμματα, κερδίζεις 100 ευρώ. Αν όμως κάτσει κορώνα, δεν κερδίζεις τίποτε. Η εναλλακτική επιλογή Β είναι να πάρεις στο χέρι ένα ποσό, ας πούμε 1000 ευρώ, χωρίς καμία κλήρωση και να φύγεις με αυτό από το παιχνίδι. Η ερώτηση που χρειάζεται να απαντήσεις είναι η εξής. Ποιο είναι το ελάχιστο ποσό σε ευρώ που θα σε έκανε να πάρεις την επιλογή Β? Πρόσεξε, δεν διαπραγματεύεσαι με κάποιον για να απαντήσεις την ερώτηση με στρατηγική σκοπιμότητα ή να βρεις καμιά εξυπνάδα. Απλά προσπάθησε για σένα να συνειδητοποιήσεις ποιο είναι το μικρότερο σίγουρο ποσό που θα αρκούσε να σε κάνει να πεις «Άστο, δεν αξίζει να στρίψω το κέρμα, καλύτερα να πάρω τα 1000 ευρώ και να φύγω». Αν θέλεις, κάνε pause το βίντεο και γράψε κάτω στα σχόλια ποιο είναι το ποσό για σένα, για να ξέρουμε τι είπε ο καθένας και να μην λέμε άλλα μετά. Η απάντηση δείχνει το πώς αντιλαμβάνεσαι το ρίσκο γενικά. Αν απάντησες ότι το για σένα είναι κάτω από 50 ευρώ, τότε ανήκεις στο λεγόμενο προφίλ αποστροφής ρίσκου, όπως και η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων. Αν απάντησες κάποιο ποσό γύρω στο 50, τότε ανήκεις στο ουδέτερο προφίλ ρίσκου, το οποίο σπάνια βλέπουμε μεμονωμένα άτομα να παρουσιάζουν με συνεπή τρόπο. Αν όμως απάντησες ότι το ελάχιστο ποσό για σένα είναι πάνω από 50 ευρώ, τότε ίσως να ανήκεις στο προφίλ επιζήτησης ρίσκου, το οποίο συναντάμε ακόμα πιο σπάνια, αφού αν κάποιος το ακολουθεί με συνέπεια, θα καταγράφει συνεχώς απώλειες στη ζωή του. Ωραία, ας προσπαθήσουμε τώρα να εξηγήσουμε αυτή την ταξινόμηση. Πρώτα απ' όλα, γιατί το κρίσιμο όριο είναι τα 50 ευρώ? Διότι 50 είναι η στατιστική προσδοκία αυτής της κατά κάποιο τρόπο λοταρίας. Αν ρίξουμε το κέρμα αρκετές φορές, βάσει του νόμου των πιθανότητων θα κερδίσουμε τις μισές, θα χάσουμε τις άλλες μισές, οπότε κατά μέσο όρο το κέρδος μας θα είναι 50 ευρώ. Επειδή όμως το δικό μας παιχνίδι ρίχνουμε το κέρμα μόνο μία φορά, ο μέσος όρος του κέρδους μας θα είναι μεν 50 ευρώ, αλλά 50 αβέβαια ευρώ, γιατί αυτό το ποσό βρίσκεται στη μέση του να κερδίσουμε 100 ή 0. Με λίγα λόγια, το πραγματικό μας δίλημμα σε αυτό το παιχνίδι είναι μεταξύ 50 αβέβαιων ευρώ και σίγουρων ευρώ.
Αν εσύ τώρα θέλεις τουλάχιστον 50 σίγουρα ευρώ για να παραιτηθείς από 50 αβέβαια ευρώ, τότε το ρίσκο είναι ουδέτερο για σένα, αφού δεν σου κάνει καμία διαφορά αν τα ευρώ είναι σίγουρα ή αβέβαια. Αν όμως σου αρκούν, ας πούμε, 35 σίγουρα ευρώ για να παραιτηθείς 50 αβέβαιων ευρώ, τότε απεχθάνεσαι το ρίσκο και δέχεσαι να χάσεις ή κατά κάποιο τρόπο να πληρώσεις τη διαφορά των 15 ευρώ για να το αποφύγεις. Αυτό κάνουμε όταν αγοράζουμε ασφάλεια, όταν προτιμάμε μια σίγουρη δουλειά έστω και αν προσφέρει χαμηλότερο μισθό, ή όταν οδηγούμε λίγο πιο αργά, θυσιάζοντας χρόνο για να μειώσουμε τον κίνδυνο ατυχήματος. Επίσης, αυτό κάναμε όταν θέλαμε τη Μαρίτσα που έμενε απέναντι στον τρίτο, αλλά τελικά τα φτιάξαμε με το σοφάκι από τη σχολή, που μας άρεσε μεν λιγότερο, αλλά αισθανόμασταν λίγο πιο σίγουροι ότι δεν θα μας τα φορέσει. Τι γίνεται όμως όταν θέλεις, ας πούμε, τουλάχιστον 70 σίγουρα ευρώ για να παραιτηθείς από 50 αβέβαια ευρώ? Αυτό σημαίνει ότι αν σου έδιναν λίγο παρακάτω από 70 ευρώ, ας πούμε 69 ευρώ, θα προτιμούσες την αβεβαιότητα και ας απέφερε μόνο 50. Δηλαδή είναι κάπως σαν να πληρώνεις 19 ευρώ μόνο και μόνο για να εκτεθείς στον κίνδυνο. Σε αυτό το σημείο θέλω να επιμείνω λίγο, γιατί πολλοί φοιτητές μου τείνουν να παρεξηγούν την έννοια της επιζήτησης του ρίσκου. Το άτομο που αποζητά το ρίσκο δεν είναι ένας cool τύπος που τολμάει εκεί που οι άλλοι κολώνουν και γι' αυτό κερδίζει αυτά που οι υπόλοιποι μόνο ονειρεύονται. Αντιθέτως, παίρνει άσκοπα ρίσκα όπου ο κίνδυνος είναι αντικειμενικά μεγάλος και το κέρδος σχετικά μικρό για να δικαιολογεί τον κίνδυνο. Ο επιζητητής του ρίσκου λοιπόν είναι λιγότερο τύπος σαν τον James Bond και περισσότερο σαν το χαρακτήρα του συμπαθέστατου Αλέπου Τζανετάκου στις παλιές ελληνικές ταινίες, που σε τέτοιες καταστάσεις που πήγαινε και μπλεκόταν, λογικό που του είχε αλλάξει τα φώτα στην Καρπαζιά Κωνσταντάρας. Η συμπεριφορά επιζήτησης ρίσκου είναι αρκετά σπάνια και όταν την παρατηρούμε, είναι σχεδόν πάντα σε επιλογές μικρής σημασίας. Όλοι μας κάνουμε κάποια πράγματα για την αδρεναλίνη και μόνο που μας εκθέτουν σε μικρούς αλλά ελεγχόμενους κινδύνους. Εγώ, ας πούμε, είμαι γνωστός τζογαδόρος στους κύκλους των παιχνιδιών που προσπαθείς να πιάσεις τα κουκλάκια και μπορεί να χάνω μέχρι και $1,5 την εβδομάδα, αφού το ρημάδι το αρκουδάκι πάντα ξεμαγκώνεται την τελευταία στιγμή. Όλοι μας λίγο πολύ έχουμε κάτι που αγαπάμε να κάνουμε ανεξαρτήτως ρίσκου. Ποτέ όμως με επιλογές οι οποίες κρίνουν αποφασιστικά το μέλλον μας. Και ακριβώς εδώ βρίσκεται το παράδοξο του καλαμαριού. Στο παιχνίδι του καλαμαριού το επίπεδο αλλάζει. Τα ρίσκα και τα ωφέλη ανεβαίνουν και οι επιλογές έχουν τεράστιες συνέπειες μεταξύ ζωής και θανάτου. Τώρα σου προσφέρεται ένα διαφορετικό παίγνιο. Κάθεσαι λοιπόν σε ένα τραπέζι, όπου μπροστά σου υπάρχει ένα στατιστικά έντιμο κέρμα και πίσω σου στέκεται κάποιος που κρατάει ένα γεμάτο περίστροφο. Αν στρίψεις το κέρμα και κάτσει γράμματα, κερδίζεις 100 εκατομμύρια ευρώ και φεύγεις με τα λεφτά χωρίς καμία άλλη συνέπεια. Αν όμως έρθει κορώνα, αυτός που στέκεται πίσω σου σε εκτελεί με το που κάτσει το κέρμα. Η εναλλακτική σου είναι να σηκωθείς και να φύγεις χωρίς να παίξεις. Τι θα έκανες? Όταν έθεσα αυτό το ερώτημα στους συνδρομητές του καναλιού, το 78% απάντησε ότι θα έφευγε. Η απάντηση του κόσμου ήταν εντελώς διαισθητική. Όμως πλέον ξέρουμε πώς να αναλύουμε το σκεπτικό τους. Πρώτα χρειάζεται να υπολογίσουμε τη στατιστική προσδοκία του παιχνίου. Ποιος είναι όμως ο μέσος όρος των 100 εκατομμυρίων ευρώ και του θανάτου? Υπάρχουν πολλοί τρόποι που η οικονομική επιστήμη υπολογίζει την αξία της ανθρώπινης ζωής και σίγουρα θα τους δούμε σε επόμενο βίντεο γιατί είναι πραγματικά συναρπαστικοί. Εδώ όμως δεν τους χρειαζόμαστε καν, γιατί στο συγκεκριμένο πρόβλημα δεν μας αφορά ποια είναι η αξία της ανθρώπινης ζωής γενικά, αλλά η αξία της δικής μας ζωής για εμάς τους ίδιους. Οι περισσότεροι άνθρωποι λοιπόν θα κοστολογούσαν τον πρόωρο θάνατό τους σε μια τέτοια περίπτωση με ένα ποσό πολύ κοντά σε μείον άπειρα ευρώ, πράγμα που φέρνει το μέσο όρο που ψάχνουμε να προσεγγίζει και αυτό στο μείον άπειρο. Συνεπώς, μόνο αν είχες προφίλ επιζήτησης ρίσκου θα έστριβες το κέρμα προτιμώντας ένα τεράστιο αναμενόμενο κόστος από το να φύγεις αλόβητος. Όπως όμως είδαμε, οι άνθρωποι δεν παρουσιάζουν αυτό το προφίλ ρίσκου όταν λαμβάνουν κρίσιμες αποφάσεις. Οι ήρωες του καλαμαριού, ωστόσο, απάντησαν στην ερώτηση με τον παράδοξο τρόπο. Συμμετείχαν οικειοθελώς σε μια διαδικασία, η στατιστική προσδοκία της οποίας ήταν ο θάνατός τους, προκειμένου να διεκδικήσουν ένα τεράστιο χρηματικό ποσό. Αυτό το παράδοξο, η απόφαση που εμείς δεν θα παίρναμε, είναι που κερδίζει το ενδιαφέρον του θεατή. Δεν θα αρκούσε όμως για να τον κρατήσει καθυλωμένο μέχρι το τέλος. Η ομορφιά της σειράς και σχεδόν ολόκληρη η λογική της πλοκής της βρίσκεται στο πώς κάθε ήρωας, με τις πράξεις του, την ιστορία του και το χαρακτήρα του, εκλογικεύει τις επιλογές του, επιλύοντας το παράδοξο. Φυσικά εδώ δεν θα παρουσιάσουμε τις αποφάσεις των χαρακτήρων της σειράς, γιατί οι ηθοποιοί το κάνουν πολύ καλύτερα αυτό από τους οικονομολόγους. Αξίζει όμως να αναλύσουμε τις άκρως ενδιαφέρουσες εξηγήσεις της οικονομικής επιστήμης για το πώς ένα λογικά σκεπτόμενο άτομο μπορεί να καταλήξει να πάρει αποφάσεις που φαινομενικά τουλάχιστον στους απ' έξω μοιάζουν να ακολουθούν το παράλογο προφίλ της επιζήτησης ρίσκου. Η πρώτη εξήγηση είναι όταν το άτομο αποτυγχάνει να αντιληφθεί τις πιθανότητες του παιχνιδιού στη σωστή τους διάσταση. Πρόκειται για αυτό που στην καθομιλουμένη ονομάζουμε άγνοια κινδύνου.
Με άλλα λόγια, ο συμμετέχοντας αδυνατεί να κατανοήσει πλήρως το πόσο πιθανό είναι να συμβεί το αρνητικό ενδεχόμενο, τείνει να υποεκτιμά την πιθανότητά του και τελικά δέχεται τους όρους του παιχνίου. Ο ίδιος λοιπόν θεωρεί ότι η απόφασή του δεν είναι επιζήτησης ρίσκου, αφού στο δικό του μυαλό λύνει ένα διαφορετικό πρόβλημα με άλλες πιθανότητες. Η ίδια λογική εξηγεί πολλά παρόμοια φαινόμενα, όπως γιατί κάποιος επιλέγει να καπνίζει, να μην φορά ζώνη ή κράνος, να μην χρησιμοποιεί προφυλακτικό ή χωρίς καν να ερωτηθεί να λέει στη γυναίκα του ότι αυτό το χρώμα κραγιόν δεν της πάει και πολύ. Μια δεύτερη εξήγηση είναι το άτομο να υποεκτιμά όχι την πιθανότητα, αλλά τη βαρύτητα της αρνητικής κατάληξης ή και σε κάποιες ακραίες περιπτώσεις να αρνείται ακόμη και να επεξεργαστεί τη σημασία της στο μυαλό του. Πρόκειται δηλαδή για μια λιγότερο λογική και περισσότερο ψυχολογική άρνηση, η οποία και πάλι κάνει το συμμετέχοντα να λύνει ένα διαφορετικό πρόβλημα στο μυαλό του, επικεντρωμένος μόνο στο κέρδος και όχι τόσο στον κίνδυνο. Σε κάποιο μικρό βαθμό, όλοι επιδεικνύουμε αυτή τη συμπεριφορά στη ζωή μας. Όταν, για παράδειγμα, πάμε εντελώς αδιάβαστοι στην εξεταστική, πιστεύοντας ακράδαντα ότι θα περάσουμε, τι νόμιζες, ότι δεν ξέρω πώς σκέφτεσαι? Ή όταν αγοράζουμε λαχείο και ονειρευόμαστε τι θα κάνουμε με τα εκατομμύρια που και καλά θα κερδίσουμε, αντί να σκεφτόμαστε τώρα γιατί πέταξα 10 ευρώ? Ή όταν η Μαρίτσα μας είχε αφήσει το διαβάστηκε και εμείς θεωρούμε ότι αυτή θα χάσει, χωρίς καν να μας περνά από το μυαλό ότι μπορεί να έχει και κάποια καλύτερη εναλλακτική. Η τρίτη εξήγηση είναι όταν στη θετική έκβαση του παιχνίου διακυβεύεται κάτι που για εμάς έχει μεγαλύτερη σημασία ακόμη και από το θάνατο. Για παράδειγμα, η ευτυχία κάποιου αγαπημένου μας προσώπου, το κοινό καλό, ακόμη και κάποιο ιδεώδες που βάζουμε πάνω από τη ζωή μας. Το ιστορικό σύνθημα της Ελληνικής Επανάστασης «Ελευθερία ή θάνατος» ήταν ακριβώς αυτό. Και οι Έλληνες αγωνιστές που μας χάρισαν την εθνική μας ανεξαρτησία το ακολούθησαν πιστεύοντας ότι ήταν ένα ρίσκο που αυτονόητα άξιζε να πάρουν. Η τέταρτη εξήγηση που ερμηνεύει το γιατί κάποιος μπορεί να επιζητά υπέρμετρα ρίσκα είναι η αρνητική πλευρά του παιχνίου να μην έχει σημασία για εκείνον για πρακτικούς λόγους. Να έχει, ας πούμε, διαγνωστεί με μια τερματική ασθένεια και να του απομένουν έτσι κι αλλιώς λίγοι μήνες ζωής. Μια πέμπτη εξήγηση είναι όταν το να λάβεις μέρος στο παίγνιο είναι ουσιαστικά η μοναδική σου λογική επιλογή για αντικειμενικούς λόγους. Ας πούμε, χρωστάς ένα τεράστιο ποσό και θα καταλήξεις νεκρός στη φυλακή, εκτός κι αν μπορέσεις να το αποπληρώσεις με το έπαθλο του παιγνίου. Σε αυτή την περίπτωση, ακόμα και ένας άνθρωπος που αποστρέφεται το ρίσκο θα το επέλεγε, γιατί η σίγουρη επιλογή δεν θα του άφηνε καν την ελπίδα. Μία ακόμα εξήγηση είναι η λεγόμενη πλάνη του τζογαδόρου, όπου το άτομο λανθασμένα θεωρεί ότι το αποτέλεσμα του παιγνίου μπορεί να προβλεφθεί από γεγονότα που έχουν προηγηθεί. Παρατηρούμε συχνά αυτή τη συμπεριφορά στο καζίνο, όπου ο παίκτης αυξάνει ξαφνικά το ποντάρισμά του, ας πούμε στα μαύρα, επειδή έχει παρακολουθήσει τον γκρουπιέρι να βγάζει αρκετές φορές στη σειρά κόκκινο. Οπότε, εσφαλμένα θεωρεί ότι η πιθανότητα του να κάτσει τώρα μαύρο είναι μεγαλύτερη. Στο δικό μας παίγνιο, ένας συμμετέχοντας που υπόκειται στην πλάνη του τζογαδόρου μπορεί να έπαιρνε το ρίσκο να στρίψει το νόμισμα αν είχε την πληροφορία ότι οι συμμετέχοντες που προηγήθηκαν είχαν χάσει. Όμως αυτό θα ήταν εντελώς ανόητο, αφού οι διαδοχικές ρήψεις ενός νομίσματος είναι στατιστικώς ανεξάρτητες μεταξύ τους και το αποτέλεσμα της προηγούμενης ουδόλως επηρεάζει την επόμενη. Η έβδομη εξήγηση είναι καταχρηστικά να θεωρεί κανείς ότι η τελική έκβαση του παιχνιού εξαρτάται αποκλειστικά από τον ίδιο και να υπερεκτιμά τις δυνατότητες του να φύγει με το έπαθλο. Αυτό κάνει κανείς όταν βάζει στοιχήματα και μετά αναρωτιέται πώς μπορεί να έχασε, αφού ήταν 100% σίγουροι ότι η πρωτεύουσα του Καναδά είναι το Μόντρεαλ και της Αυστραλίας το Σίδνεϊ, ξέρει αυτή πια εννοώ, ή όταν ήμασταν πιτσιρικάδες και κάναμε το Αθήνα Πάτρα 1 ώρα και 20 λεπτά με τις μηχανές, γιατί νομίζαμε ότι οι πιθανότητες του να φτάσουμε ζωντανοί εξαρτούνταν από τις οδηγικές μας ικανότητες και όχι από το δρόμο, τα έργα, τους άλλους οδηγούς, τις συνθήκες, ακόμη και από ένα αθώο ζωντανό που μπορεί να προσπαθούσε να περάσει απέναντι ακριβώς επάνω στη στροφή. Η τελευταία εξήγηση που θα αναφέρω είναι η πιο ενδιαφέρουσα και δυστυχώς γίνεται όλο και πιο επίκαιρη στις μέρες μας. Πολλές φορές οι άνθρωποι προχωρούν σε ρυψοκίνδυνες, ακόμη και αυτοκαταστροφικές επιλογές, επειδή κάποιος τους έχει πείσει ότι τα δεδομένα είναι μια αυταπάτη και όλα ρυθμίζονται από κάπου αλλού, από κάποιο συνωμοτικό κέντρο. Έχουν δηλαδή την πίστη, δεν κινδυνεύω από αυτό γιατί δεν υπάρχει, το έχουν βάλει εκεί για να με φοβήσουν, οπότε θα το αγνοήσω και ας φαίνεται επικίνδυνο. Στο δικό μας παίγνιο, για παράδειγμα, κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί θέλουν να με φοβήσουν για να μην στρίψω το κέρμα και μετά να μου δείξουν ότι είχε γράμματα και από τις δύο πλευρές ή το περίστροφο ήταν άδειο ή ψεύτικο για να παίξουν μαζί μου. Δεν χρειάζεται νομίζω να αναφέρω επίκαιρα παραδείγματα επ' αυτού. Αν φτάσατε σε αυτό το σημείο του βίντεο, προφανώς έχετε το μυαλό να καταλάβετε τι εννοώ. Υπάρχουν και άλλες εξηγήσεις, θα τις αφήσω όμως σε όποιον τις βρει να τις γράψει κάτω στα σχόλια. Δεν είναι κακό να εξασκείς λίγο το μυαλό σου στη λογική σκέψη και είμαι σίγουρος αν προσπαθήσεις θα τις βρεις και μάλιστα με δικά σου παραδείγματα.
Πριν τελειώσουμε, πραγματικά θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την αγάπη που δείχνετε σε αυτό το κανάλι. Ποτέ δεν περίμενα τέτοια ανταπόκριση, όμορφα μηνύματα και τόσο ενδιαφέρον. Πολλοί ρωτάτε πώς μπορείτε να ενισχύσετε εμπράκτως αυτή την προσπάθεια. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι ένα like και μια κοινοποίηση στα βίντεο, αν πιστεύεις ότι το αξίζουν. Το Greekonomics είναι μη κερδοσκοπικό κανάλι γνώσης, και ας είναι καλά το Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης, δεν έχω ανάγκη τα χρήματα των θεάτων μου για να συνεχίσω να κάνω αυτό που αγαπώ. Αν όμως θέλεις να προσφέρεις κάτι από την καλή σου την καρδιά, υπάρχει κάποιος που χρειάζεται την οικονομική σου στήριξη. Είναι ο σύλλογος Φλόγα για οικογένειες παιδιών με νεοπλασίες. Φαντάσου αν εμείς νιώθουμε χάλια να γυρνάμε σπίτι μετά από μια κακή μέρα, πώς νιώθει κάποιος που επιστρέφει από χημειοθεραπεία. Και σκέψου αυτός ο κάποιος να είναι ένα παιδάκι 8 χρονών. Η Φλόγα από το 1982 στηρίζει με πράξεις τις οικογένειες των παιδιών που παλεύουν με τον καρκίνο. Οικονομικά, ιατρικά και ψυχολογικά. Οι εθελοντές του Ιδρύματος αφιερώνουν τη ζωή τους ώστε αυτά τα παιδάκια να ξανακερδίσουν το δικαίωμα στο να είναι παιδιά και να χαμογελούν. Εσύ μπορείς να τους βοηθήσεις με μια κλήση σε αυτόν εδώ τον αριθμό που κοστίζει όσο μίσος καφές. Αν θες να συνεισφέρεις κάτι παραπάνω ή δεν βρίσκεσαι στην Ελλάδα, έχω βάλει PayPal και IBAN κάτω στην περιγραφή. Τώρα, όλοι πιστεύουμε πως οι λέξεις καρκίνος και παιδί κανονικά δεν θα έπρεπε ποτέ να εμφανίζονται στην ίδια πρόταση. Όμως μην τον πιστεύεις μόνο, κάνε μια κλήση στη Φλόγα και στάσου πλάι στα παιδιά με καρκίνο γιατί σε χρειάζονται. Είμαι ο Κοσμάς Μαρινάκης, διδάσκω οικονομική επιστήμη στο Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης και αυτά ήταν τα δεδομένα του καλαμαριού. Τα συμπεράσματα, όπως πάντα, πρέπει να είναι δικά σας. Τα λέμε στο επόμενο.